Μην ξαναγοράσεις καινούριο τηλέφωνο πριν δεις αυτό το βίντεο, γιατί μπορεί να πετάξεις άσκοπα τα λεφτά σου. Πρώτο επάγγελμα είναι ο επιχειρηματίας. Τι χρειάζεται σε μια συσκευή? Αξιοπιστία, λειτουργικότητα και αυτονομία μπαταρίας. Άρα, η ιδανική συσκευή για εμάς είναι το Samsung Galaxy S25 Ultra. Είσαι τεχνίτης, ηλεκτρολόγος, υδραυλικός. Θες μια συσκευή που δεν σπάει, δεν χαλάει? Μία είναι η λύση. Racked Blackview. Είσαι influencer και θες να έχεις πάντα τις καλύτερες λήψεις? Μία είναι η λύση. iPhone 16 Pro Max. Γράψε μου στα σχόλια το επάγγελμά σου και τα υπόλοιπα ας τα πάνω μου.